Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμη πολιτική εκπομπή από τη Vision Air. Απόψινός μας καλεσμένος είναι ο κύριος Αλέξανδρος Ντάλλας. Χαίρετε. Καλησπέρα σας και από μένα. Υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Αρτέων με τον συνδυασμό του Χριστόφορου Σιαφάκα. Άρτα υπεύθυνα μαζί. Μάλιστα. Γιατί με τον Χριστόφορο Σιαφάκα? Γιατί με τον Χριστόφορο Σιαφάκα? Γιατί στο πρόσωπο του κυρίου Χριστόφορου Σιαφάκα θεωρώ ότι βρήκα έναν άνθρωπο ο οποίος και αξίες έχει και είναι κοντά σε αυτά που και εγώ νιώθω ότι μπορώ να προσφέρω για το Δήμο. Επομένως η επιλογή ήταν πάρα πολύ εύκολη και πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος που θα σκύψει πάνω στα προβλήματα των δημοτών και το δυνατό μας, αν θέλετε, σημείο είναι η ομαδικότητα. Ακούει και όλους τους συνυποψηφίους, τις σκέψεις τους, τις προτάσεις τους και πιστεύω ότι πραγματικά δηλαδή ότι θα είναι ένας δήμαρχος ο οποίος θα σκύψει πάνω στα προβλήματα των δημοτών και θα τα λύσουμε όλοι μαζί, τα οποία είναι αρκετά τα προβλήματα. Αυτός ήταν και ένας λόγος, δηλαδή δεν το σκέφτηκα και πάρα πολύ. Η ομαδικότητα και η συνεργασία. Φυσικά. Είναι δύο, πιστεύω, από τα μεγαλύτερά μας ατού και ελπίζω και ο κόσμος να τα αναγνωρίσει αυτά. Δηλαδή όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε, που θα αναλύσουμε και στη συνέχεια, για να πετύχουμε, να κάνουμε τα απαραίτητα, αυτά που χρειάζεται ένας δημότης. Έχει λοιπόν ανοιχτά αυτιά ο κύριος Σιαφάκας, σε βίκο αότα. Φυσικά. Το πιστεύω και νομίζω ότι όλος ο κόσμος το γνωρίζει αυτό. Όχι μόνο εμείς οι υποψήφοι, αλλά νομίζω ότι όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι έχει να κάνει με έναν άνθρωπο ο οποίος ακούει όλα τα προβλήματα και όλες τις σκέψεις και τις προτάσεις και τις ανησυχίες που εκφράζει ο κάθε δημότης. Θεωρώ ότι η επιλογή μου το να είμαι στο πλάι του κυρίου Σιαφάκα, νομίζω ότι είναι πολύ καλή επιλογή και δεν μετανιώνω γι' αυτό. Και δεν θα μετανιώσω στην πορεία. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για σας. Ναι. Να σας γνωρίσει και ο κόσμος. Λέγομαι Αλέξανδρος Ντάλλας. Με γνωρίζουν, πιστεύω, αρκετός κόσμος, αλλά θέλω να απευθυνθώ και σε αυτούς που δεν με γνωρίζουν. Είμαι κάτοικος Κωστακιών, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Παντρεμένος με 2 παιδιά 24 ετών, δίδυμα, τα οποία είναι απόφοιτοι. Το κορίτσι είναι απόφοιτο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο τμήμα της Γεωπονίας, με μεταπτυχιακό, το οποίο ξεκινάει τώρα στο μέλλον, το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, και το αγόρι είναι απόφοιτος στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας Θεσσαλονίκης, στο τμήμα Οικονομικών. Αυτή τη στιγμή εργάζεται και θα κάνει και αυτό το μεταπτυχιακό του. Η σύζυγός μου εργάζεται για πάρα πολλά χρόνια στον ιδιωτικό τομέα, στον χώρο των τροφίμων, δεν χρειάζεται να πούμε πού, και εγώ είμαι σε μεταφορική εταιρεία τα τελευταία 15 χρόνια και τα πρώτα 15 χρόνια της εργασίας μου εργάστηκα στον χώρο των τροφίμων, σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία και νομίζω ότι έχω αρκετή εμπειρία ούτως ώστε να προσφέρω στα κοινά. Άλλωστε συμμετείχα στα πρώτα βήματα των παιδιών μου, συμμετείχα σε συλλόγους γονέων και κηδεμόνων στους Κωστακιούς συγκεκριμένα, μετέπειτα σε πολιτιστικούς συλλόγους και όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή είμαι και μέλος του Συλλόγου Φλόγα και η σύζυγός μου είναι εθελόντρια στον Ερυθρό Σταυρό. Ωραία. Ότι όλα αυτά έχω μια εμπειρία, ας πούμε, από τα κοινά. Η προσφορά λοιπόν αποτελεί κομβικό σημείο για σας, τη ζωή σας. Φυσικά. Έχω όλη τη θέληση και τη διάθεση και το χρόνο και το πείσμα, αν θέλετε, που θέλω βάζω ένα στόχο και θέλω να τον καταφέρω. Με ότι αυτό σωματικά ή πνευματικά δεν με κουράζει τίποτα από όλα αυτά. Θέλω να προσφέρω στα κοινά. Και πιστεύω ότι μπορώ να τα καταφέρω. Μάλιστα. Ποια είναι λοιπόν τα προβλήματα τα οποία έχετε εντοπίσει τόσο στην περιοχή στην οποία ζείτε, μιλάμε για τους Κωστακιούς, που είναι επέκταση της πόλης της Άρτας και πρέπει να γίνει ένα με την Άρτα, αν δοθεί κατάλληλη έμφαση στο σημείο αυτό? Κοιτάξτε, όπως είπατε, η Κωστακή είναι η επέκταση φυσικά. Είναι από τα μεγαλύτερα τοπικά διαμερίσματα. Θεωρώ ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει δοθεί η κατάλληλη σημασία, να το πω. Δεν έχει δοθεί τίποτα. Και συγκεκριμένα, μάλλον να αναφερθώ σε 2-3 σημεία, έχει να κάνει, ένα σημείο είναι με το σχολείο των Κωστακιών.
το σχολείο των Κωστακιών, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι 40-45 χρονών. Τα τελευταία χρόνια, αυτό που παρατηρείται στο σχολείο και όπως έχει και ένας συνυποψήφιος μου, που είναι στο πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, έχει τεράστια προβλήματα. Στάζει από παντού. Ο προαύλιος χώρος είναι ακατάλληλος. Δεν γίνεται στο 2023 να μην. Δεν υπάρχει καμία ασφάλεια. Δεν γίνεται στο 2023 να έχουμε τέτοια δημοτικά σχολεία. Όπως αναφέρατε και πριν, ότι η Κωστακή είναι η προέκταση της Άρτας. Δεν είναι το τελευταίο χωριό που και αυτό δικαιούται. Ναι. Δεν έχει καμία ασφάλεια. Παιδικές χαρές, τι να λέμε. Δηλαδή είναι, σε κάποια χωριά είναι ανύπαρκτες, αφήνονται στο έλεος των καιρικών συνθηκών και δεν διαθέτουν καμία ασφάλεια. Άλλα προβλήματα που για το οδόστρωμα, τι να λέμε, γίνονται κάποια έργα τα οποία μετά το πέρας των εργασιών οι δρόμοι αφήνονται σε άθλια κατάσταση. Δεν μιλάμε για οδόστρωμα, μιλάμε για παγίδες. Νομίζω ότι στην ίδια κατάσταση και χειρότερα είναι όλα τα χωριά της Άρτας και εκεί πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή. Θεωρώ σαν επόμενη δημοτική αρχή πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση και προσοχή σε αυτά τα κέραια προβλήματα που δεν τα θεωρώ έργα. Θεωρώ ότι αυτά θα πρέπει να είναι αναγκαία. Δηλαδή, αυτονόητα. Να είναι τα αυτονόητα που πρέπει να κάνει μια δημοτική αρχή. Και πιστεύω ότι εμείς θα τα καταφέρουμε σε αυτό το κομμάτι. Φυσικά με τη βοήθεια και των δημοτών να με επισημάνουν τα προβλήματά τους και όλοι μαζί να τα κάνουμε. Και υπεύθυνα μαζί. Θα ρωτήσουν λοιπόν κάποιοι. Τα προβλήματα αυτά τα οποία επισημαίνετε εσείς τώρα δεν τα έχουν δει σε τοπικό επίπεδο άνθρωποι οι οποίοι ζουν καθημερινά στο χωριό σας? Να πούμε ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου και ο προηγούμενος πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου δεν τα έχουν μεταφέρει στη δημοτική αρχή? Γιατί δεν επιλύθηκαν? Κοιτάξτε, τα προβλήματα αυτά είναι ολοφάνερα. Φυσικά και τα έχουν επισημάνει οι κατά τόπους τοπικοί σύμβουλοι, πρόεδροι κτλ. Το ζήτημα όμως είναι άλλο. Αυτό που μας μεταφέρουν και αυτό που έχω διαπιστώσει και εγώ ο ίδιος είναι ότι η νυν δημοτική αρχή δεν εισακούει στο βαθμό που θα έπρεπε τους τοπικούς συμβούλους. Με λίγα λόγια δηλαδή, σαν να μην τους λαμβάνει υπόψη. Επομένως δεν μπορούμε να ρίξουμε πάντα την ευθύνη στους τοπικούς συμβούλους και στους πρόεδρους. Νομίζω ότι κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη των πολλών το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Το πρόβλημα είναι ότι οι προτάσεις τους και οι ανησυχίες τους και όλα αυτά που λέτε, τα προβλήματα, τα που είπα και εγώ τα προβλήματα, δεν εισακούγονται από το Δήμο Αρτέων. Νιώθετε ότι η παρούσα δημοτική αρχή έχει δώσει περισσότερη έμφαση μέσα στην πόλη, στο κέντρο της πόλης και έχει παραμελήσει τα χωριά? Φυσικά. Και έχει δώσει περισσότερη έμφαση, αλλά και αυτό όμως δεν μπορείς να πούμε ότι και στην πόλη, στην Άρτα, έχει γίνει κάτι το ιδιαίτερο. Κάτι δηλαδή που θα μπορούσε να κρατήσει ακόμη και τους επισκέπτες να φέρει στην Άρτα. Δεν νομίζω ότι έχει γίνει κάτι το ιδιαίτερο. Θεωρώ ότι και αυτά που έχουν γίνει στην πόλη της Άρτας, επειδή και η δουλειά μου είναι αυτή που είμαι καθημερινά στην πόλη της Άρτας, στο κέντρο και γύρω περιφερειακά της Άρτας, θεωρώ ότι δεν έχει γίνει κάτι ουσιαστικό. Δηλαδή τώρα αν λέμε... Δηλαδή, τα έργα θα κρίνεται ως αναγκαία. Κοιτάξτε, κάθε έργο είναι αναγκαίο. Το ζήτημα όμως είναι το εξής, ότι ένα έργο όταν γίνεται θα πρέπει να έχει ουσία, αποτελεσματικότητα και κυρίως θα πρέπει να γίνεται σε ένα συγκεκριμένο, να τηρούνται τα χρονοδιαγράμματα. Γιατί όταν ένα έργο διαρκεί πάρα πολύ και δεν έχει ουσία, ταλαιπωρεί και τους επαγγελματίες και τον κόσμο. Και εδώ επιτρέψτε να κάνω ένα χιούμορ, ότι όταν γίνεται ένα έργο, αναρτάται μια πινακίδα η οποία λέει η ταλαιπωρία είναι προσωρινή, το έργο είναι μόνιμο. Δυστυχώς όμως η νυν δημοτική αρχή έχει αντιστρέψει αυτό. Το έργο είναι προσωρινό και η ταλαιπωρία μόνιμη. Και εδώ έρχεται να ταιριάξει. Όλοι έχουμε δει τώρα τελευταία, τους τελευταίους 2 μήνες έχουν γίνει πεζοδρομήσεις με πλακόστρωση μέσα στην Άρτα. Δεν πέρασαν 2 μήνες και τώρα βγήκαν οι πέτρες, σηκώθηκαν επάνω και ξεκινήσαν πάλι από την αρχή. Αυτό δεν μπορεί να το πει σε έργο ανάπτυξης. Αυτό το μόνο, με συγχωρείτε, το μόνο που μπορώ να το χαρακτηρίσω είναι της πλάκας. Γιατί για πλάκες μιλάμε. Αν αυτά τα πράγματα, εγώ το μόνο που μπορώ να πω πάνω σε αυτό το κομμάτι είναι ότι αυτό είναι ένα προεκλογικό έργο μπάλωμα και βγήκε στην επιφάνεια. Πόσο μάλλον τα υπόλοιπα
τι να πούμε μέσα για τη Σκουφά που έχει γίνει, δεν έχει πρόσβαση. Δηλαδή, για να πούμε για τους συντριβάνες στον Άγιο Δημήτριο που έχουν να παρουσιαστούν εκεί, έχουν να πατήσουν εκεί να κάνουν εργασίες τουλάχιστον 2-3 μήνες για την ανακαίνιση του ιστορικού δημαρχείου. Οι εργασίες έχουν σταματήσει εδώ και 3 μήνες. Για το κομμάτι του Open Mall, το ίδιο. Αυτά δεν μπορείς να τα πεις έργα τα οποία θα συμβάλλουν στο να βοηθήσουν. Φυσικά και είναι καλά τα έργα. Όλοι θέλουμε να γίνονται έργα. Αλλά τα έργα όμως πρέπει να έχουν και ουσία, όπως είπα πριν. Κρίνεται λοιπόν ότι πρέπει να υπάρχει μία συνέπεια στα λόγια και στις πράξεις. Φυσικά. Νιώθετε ότι ο συνδυασμός του κ. Σχιαφάκα έχει τη συνέπεια αυτή? Όπως είπα και στην τοποθέτησή μου στην αρχή, φυσικά και την έχουμε αυτή τη συνέπεια. Όταν έχουμε και έναν επικεφαλή του συνδυασμού μας, αυτό που σας είπα και αρχικά, ο οποίος ακούει όλες τις προτάσεις και προβληματίζεται και ο ίδιος για την καθυστέρηση όλων αυτών που θα έπρεπε να έχουν γίνει και θα έπρεπε να έχουν ολοκληρωθεί, τότε ναι. Πιστεύω ότι αυτή πρέπει να είναι η προτεραιότητα όλων. Κάθε δημοτικής αρχής. Θεωρώ ότι εμείς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό. Τον ακούει. Ποιο είναι το όραμά σας για την Άρτα, θα πω εγώ? Πώς ονειρεύεστε την Άρτα? Στην Άρτα, πέρα από τα έργα, την καθημερινότητα των πολιτών, πώς την ονειρεύεστε? Η καθημερινότητα των πολιτών και όχι μόνο της Άρτας, αλλά και των κοινοτικών. Ναι, πρέπει να και είναι, των χωριών που είπαμε. Και των χωριών. Πρέπει να είναι βιώσιμη, πρέπει να είναι, να έχει τα αναγκαία, τα απαραίτητα. Δεν μπορώ να θεωρήσω δηλαδή. Και παραπάνω από τα αναγκαία. Φυσικά. Πρώτα πρέπει να ξεκινήσουμε από τα απαραίτητα και τα αναγκαία. Γιατί όταν δεν υπάρχει το σχολείο που λέτε. Δεν μπορούμε να μιλάμε για έργο όταν δεν υπάρχει το σχολείο. Όταν ένα παιδί πάει στο σχολείο, σε ένα χώρο το οποίο δεν τον εμπνέει, όσα και να θέλει ο καθηγητής, ο δάσκαλος να του μάθει. Όταν ένα παιδί πάει σε ένα χώρο, στο σχολείο, το οποίο ο περιβάλλον χώρος είναι ανασφαλής. Δεν διαθέτει καμία ασφάλεια. Δεν μπορεί να είμαστε το 2023 και να μην υπάρχει ελαστικός χλωτάπητας, οι μπασκέτες να είναι εκτεθειμένες για σοβαρά ατυχήματα. Έχουν συμβεί κατά το παρελθόν. Έξω από τα σχολεία, οι σχάρες, πέφτεις ολόκληρο το παιδί μέσα. Αυτά δεν τα λες έργα. Αυτά τα λες αναγκαία. Δεν υπάρχουν τα απλά αθλητικές υποδομές σε κανένα. Θεωρώ ότι στα περισσότερα χωριά έχουν εγκατελειφθεί στο έλεος του Θεού, να το πω. Γιατί μόνο αυτό μπορώ να πω. Δεν νομίζω ότι έχει γίνει κάτι το ουσιώδες. Οπότε έργα και ευημερία στα έργα χωριά. Και ευημερία, φυσικά. Και κυρίως να σκύψουμε πάνω από τα προβλήματα των δημοτών. Να είμαστε σε καθημερινή επαφή, να είμαστε έξω στον κόσμο και όχι απλά να είμαστε σε ένα γραφείο που λέει ο λόγος. Πρέπει να πας στον κόσμο, να δεις τα προβλήματά τους. Και το βασικότερο, να ακούμε τους τοπικούς συμβούλους και να βοηθάμε προς αυτή την κατεύθυνση και όχι τα θέματα ή τα προβλήματα που μας επισημαίνουν να τα χώνουμε σε ένα σιρτάρι και όποτε γίνουν. Νιώθετε ότι μερικές φορές από διάφορες, θα πω εγώ, θα το βάλω γενικά, δημοτικές αρχές και στο παρελθόν, έχουν δημιουργηθεί ανταγωνισμοί μεταξύ των τοπικών συμβούλων, όπως λέτε, του Προέδρου και ανθρώπων που έχουν τη δύναμη να κινήσουν τα νήματα, θα πω εγώ, μέσα από τη Δημοτική Αρχή? Φυσικά. Φυσικά και γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται. Αυτό όμως είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Πρέπει να κινηθούμε σε συνολικό επίπεδο και όχι να κοιτάμε με ποιον είναι αυτός, με ποιον εκλέχτηκε, να μην του δώσουμε σημασία. Αυτό δεν νομίζω ότι θα ωφελήσει πουθενά. Γιατί δυστυχώς είναι και αυτός ένας λόγος που πράγματι πολλά χωριά έχουν αφαιθεί στη μοίρα τους. Είναι ένας λόγος. Το ότι υπάρχει μένος καμιά φορά και υπάρχουν αυτές οι κόντρες. Ναι, αλλά σας λέω και πάλι ότι και εγώ ο ίδιος δεν θεωρώ ότι είναι σωστό, όπως και ο επικεφαλής, δεν θεωρώ ότι είναι σωστό, διότι όταν λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι ή να δώσουμε τα αναγκαία σε ένα χωριό, θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να μείνει στην άκρη. Αυτό θα πρέπει να είναι τουλάχιστον σε ένα επίπεδο στον προεκλογικό αγώνα που κάνουμε κάποιος. Από εκεί και πέρα όμως είμαστε όλοι οι ίδιοι. Παλεύουμε ο καθένας με το δικό του
τρόπο, με το δικό του, για ένα κοινό καλό. Αν βάλουμε στη μέση αυτά, τότε δεν πάμε πουθενά. 1989. Meals and Drinks. Απογειώνει τις αισθήσεις. Θα κλείσουμε και με ένα μήνυμά σας προς τους συνδημότες μας. Φυσικά. Εγώ αυτό που έχω να πω για τις εκλογές της 8 Οκτωβρίου, πρέπει ο κόσμος να μας εμπιστευτεί. Διότι έχω μάθει στη ζωή μου ότι για να πετύχεις κάτι, ένα στόχο, θα πρέπει να διαθέτεις φυσικά εμπειρία και γνώση, αλλά πρέπει να έχεις και θέληση και διάθεση και κυρίως ομαδικότητα στην προκειμένη περίπτωση. Εμείς στο συνδυασμό μας, και εγώ προσωπικά, αλλά και όλοι οι συνυποψήφοι μου στο συνδυασμό, διαθέτουμε όλα αυτά τα στοιχεία για να πετύχουμε μία άρτα υπεύθυνα μαζί. Θεωρώ ότι πρέπει να μας εμπιστευτούν. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι τα καλύτερα για όλους. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.